Εάν έχεις δική σου επιχείρηση, σίγουρα αυτό που θα σου περιγράψω σου είναι πάρα πολύ οικείο. Ποστάρεις καθημερινά στα social media, απαντάς σε προσωπικά μηνύματα, κάνεις calls, λες την τιμή σου, αλλά κάθε μήνας ξεκινάει με το ίδιο άγχος, από το μηδέν, χωρίς να ξέρεις από πού θα έρθουν τα χρήματα που χρειάζονται. Δεν έχεις προβλέψιμο τζίρο. Ο πελάτης δεν αγοράζει επειδή του είπες μια καλή τιμή, επειδή του έκανες μια έκπτωση. Αγοράζει όταν θα καταλάβει ότι τον νιώθεις και τον καταλαβαίνεις. Και όταν έχεις τη σωστή λύση για το πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Αυτό είναι η ψυχολογία της πώλησης. Όχι να πιέζω με το ζόρι. Όταν όμως έχεις ξεκάθαρο sales framework και ξέρεις ακριβώς τι να κάνεις από την πρώτη επαφή με τον πελάτη μέχρι το κλείσιμο, οι συνομιλίες σου έχουν δομή. Οι αντιρρήσεις δεν σε φοβίζουν και δεν έχεις αυτό το μόνιμο άγχος που σου μπλοκάρει και την ενέργειά σου. Αυτά ακριβώς δουλεύουμε στην Amalia Sales Academy for Women. Μαθαίνουμε πωλήσεις με σεβασμό και αυτοπεποίθηση, για να πάψεις να ελπίζεις σε τυχερές μέρες και για να αρχίσεις να χτίζεις μια επιχείρηση που πατάει γερά στα πόδια της. Γι' αυτό αν έχεις και εσύ τη δική σου επιχείρηση και αντιμετωπίζεις τέτοιου είδους προβλήματα, στείλε μας ένα προσωπικό μήνυμα για να δούμε αν μπορούμε να σε βοηθήσουμε.